Κύπρος, η αγάπη μας. Η μεγάλη αγάπη μας η Κύπρος. Ναι, ο αθλητισμός προσφέρει υγεία στους ανθρώπους και αγάπη μεταξύ τους. Και γι' αυτό πρέπει οι άνθρωποι να γυμνάζονται για να μπορούν να έχουν στη ζωή τους μεγάλη υγεία και να χαρούν τη ζωή, γιατί είναι όμορφη. Και ο αθλητισμός, οι δρομείς που τρέχουν αγώνες δρόμου, ο αθλητισμός αυτός προσφέρει αγάπη και δεν έχει τίποτα απλώς και μόνο να μπορέσει να τρέξει, να έχει υγεία και να τερματίσει. Η χαρά μου είναι απερίγραπτη για την Κύπρο μας.